Καλησπέρα, σε ονομάζομαι Κανάκης Λεδάκης και σήμερα θα φτιάξουμε ένα Pornstar Martini. Είναι ένα από τα top seller μας εδώ στο cocktail bar Click στη χώρα της Σίου. Το πανάποδα λίγο γιατί μπερδεύτηκα, δεν πειράζει, ωστόσο συνεχίζουμε. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε ένα παγωμένο ποτηράκι Martini. Στη συνέχεια θα πάρουμε το shaker μας. Θα χρησιμοποιήσουμε την αρωματισμένη βότκα με βανίλια που έχουμε ετοιμάσει. Τέλεια. Θα προσθέσουμε φυσικό χυμό από lime. Λικέρ πασόα. Είναι λικέρ passion fruit. Αρκετά αρωματικό και μας δίνει και το όμορφο χρώμα του. Και στη συνέχεια θα τελειώσουμε με πουρέ passion fruit. Άψογα. Και θα παγώσουμε το μείγμα μας. Τέλεια. Θα κάνουμε ένα δυνατό shake, γιατί θέλουμε να κάνει ένα όμορφο αφρό στην κορυφή το Pornstar μας. Τέλεια, νομίζω ότι έχει παγώσει αρκετά. Θα χρησιμοποιήσουμε το strain, το fine strain μας και θα σουρώσουμε στο ποτήρι μας. Τέλεια, βλέπετε έχει πάρει αυτό το πορτοκαλί χρώμα και έχει κάνει στην κορυφή ένα πολύ ωραίο αφρό. Άψογα. Δεν πάει σταγόνα χαμένη. Τέλεια. Και τις τελευταίες σταγόνες μας θα γαρνίρουμε με ένα αποξηραμένο πορτοκάλι. Άψογα στο κέντρο και συνέχεια θα ψεκάσουμε με μερικά εσπεριδοειδή. Στην υγεία σας.